Γεια σας. Το σημερινό βίντεο έχει να κάνει πάλι με ηλεκτρισμό. Θα δούμε αν το νερό ξέρει από ηλεκτρισμό, όπως ξέρουν και όλα τα υλικά βέβαια. Αυτό που θα κάνουμε είναι θα ανοίξουμε την βρύση, να έχει μια φλέκαμπα νερού και μετά θα τρίψω αυτή τη φτιάνα πάνω στο μάλλον ύφασμα, να την ηλεκτρίσω και θα πάω να δούμε τι θα κάνει η φλέβα νερού. Κοιτάξτε τι κάνει η φλέβα νερού. Αλλάζει τελείως η πορεία της, είναι ένα πολύ καλό πείραμα. Βλέπετε, καμπυλώνει τελείως. Ένα πολύ καλό πείραμα να αποδείξετε στους φίλους σας ότι μπορείτε να μετακινήσετε μια φλέβα νερού χωρίς να την ακουμπήσετε ή να αποδείξετε ότι και το νερό έχει ηλεκτρικά φορτία και γι' αυτό βλέπετε αυτή εδώ την ηλεκτρική εικόνα. Ακόμα μία φορά. Προσπαθήσω να το ηλεκτρίσω πιο έντονα αυτή τη φορά. Βλέπετε εδώ. Εκτροπή της φλέβας.